πορεία, όπως τα έχει ψηφίσει το κοινό, αλλά και η Κριτική Επιτροπή. Ξεκινώντας, ας γνωρίσουμε ποιοι είναι οι κύριοι που αποτελούν την Κριτική μας Επιτροπή. Καλησπέρα, από μένα. Κύριος Ηλίας Τζίκας, ραδιοφωνικός παραγωγός. Καλησπέρα και από μένα. Συγχαρητήρια στους διοργανωτές στο φεστιβάλ. Είναι εκπληκτικό και πολύ υψηλού επίπεδου. Νόστιμο καφέ. Πες. Ήταν πάρα πολύ. Έτσι. Λοιπόν, για πες. Τα κριτήρια ήταν δύο βασικά. Επειδή 20 χρόνια. Πέρα από το συνδετικός κρίκος αυτών που άκουσαν οι προλαλήσαντες και πάρα πολύ πιο έμπειροι από μένα, ειδικά στο τομέα της πιθανής διασκέδασης, κλαμπς, κυκλοφορίες τραγουδιών. Ωραία. Για να σας δω. Μία από εδώ.